πάμε στον πρώτο καλεσμένο μας. Fellow developer, we get it. Deployments can be overwhelming. Indeed, navigating this uncharted ocean is challenging, leaving little room to engage in what you're good at. But fret not. We have a wholesome solution that will steer you in the right direction. Introducing Cyclops, a deployment automation tool designed to speed up development cycles and foster team collaboration. Now, you can design, configure, and run your application's deployment workflow to any environment within minutes. This way, you can follow a no-code approach, achieve faster software delivery with minimal human errors, and have the flexibility to execute the process as many times as necessary at a click of a button. Now, running and scaling your deployments can happen lightning fast, speeding up time to market. Are you ready to automate your deployment workflows? Start today for free and tap into the full potential of Cyclops. Θανάση, καλώς ήρθες στο Μονόκερο. Καλώς σας βρήκα, Γιάννη, και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τώρα δεν θέλω να το πω το όνομα στην αγγλική του version, θα το πω στην ελληνική του version για λόγους που θα καταλάβει ο κόσμος. Έχουμε λοιπόν τον Θανάση που εκπροσωπεί τον κύκλοπα των startups. Βεβαίως. Επιλέξαμε ένα όνομα που να παραπέμπει στην ελληνική ρίζα που έχει η εταιρεία και το Cyclops είναι το όνομα της εταιρείας μας. Τέλεια. Και τι κάνει λοιπόν ο κύκλοπας? Ο κύκλοπας δίνει μία λύση στις εταιρείες που παράγουν λογισμικό έτσι ώστε να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, τις εφαρμογές λογισμικού πολύ εύκολα στους πελάτες τους. Δηλαδή, θες να μας το κάνεις λίγο πιο κατανοητό για τον κόσμο? Μια διαδικασία που έτσι όπως την ονομάζουμε εμείς με την αγγλική ορολογία software delivery, προσπαθούμε να την κάνουμε όσο πιο εύκολη γίνεται για τις ομάδες παραγωγής λογισμικού. Υπάρχουν οι προγραμματιστές που δημιουργούν τις εφαρμογές, γράφουν κάποιο κώδικα, τον κώδικα των εφαρμογών, και αυτός ο κώδικας όταν δημιουργηθεί από αυτούς πρέπει με κάποιο τρόπο να φτάσει στους τελικούς πελάτες. Αυτή τη διαδικασία στο τελικό της στάδιο, όπως μπορούμε να εξηγήσουμε και περισσότερο, εμείς την κάνουμε αρκετά πιο εύκολη από αυτό που συμβαίνει σήμερα στην αγορά. Πότε ξεκινήσατε εσείς να παρουσιάζετε στο ελληνικό κοινό? Εμείς ξεκινήσαμε να παρουσιαζόμαστε πριν περίπου 2 χρόνια, στα οποία προηγήθηκαν άλλα 2 χρόνια εντατικής δουλειάς για να αναπτύξουμε τη λύση μας. Και βέβαια για να γεννηθεί η ιδέα του Cyclops έχουν περάσει περίπου 20 χρόνια, στα οποία υποστηρίζουμε άλλες εταιρείες, υποστηρίζουμε μικρά ή μεγαλύτερα έργα πληροφορικής στην Ελλάδα και το εξωτερικό, και όλη αυτή τη τεχνογνωσία αποφασίσαμε να τη μεταφέρουμε μέσα στο Cyclops. Πολύ κουπί δηλαδή. Πάρα πολύ. Πολύ κουπί. Πάρα πολύ. Και εσείς είσαστε μέρος του StarTech Ventures, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η StarTech Ventures είναι το Venture Studio το οποίο μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε την ιδέα μας πράξη. Μέσα σε αυτήν την δομή λοιπόν η οποία υποστηρίζει επιχειρήσεις να κάνουν μια ιδέα, να την υλοποιήσουν και να την κάνουν πραγματική επιχείρηση, έχουμε βρει οτιδήποτε χρειαζόταν για να πάμε παρακάτω την ιδέα και να τη μεταφέρουμε τελικά στο κοινό, να τη βγάλουμε στην αγορά. Να πούμε λίγα πράγματα ακόμα για τη StarTech Venture, αν δεν τις επηρεάζει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πώς ήταν η δική σου εμπειρία, η συμμετοχή μέσα σε αυτό το οικοσύστημα εταιρεών, οι οποίες βρίσκονται στο κέντρο της Αθήνας και κοντά στην πλατεία της Ομόνοιας. Ακριβώς. Εγώ βρίσκομαι στο γενικότερο χώρο της StarTech Ventures από τις αρχές ίδρυσής της. Ήταν μια εταιρεία που παρήχε υπηρεσίες λογισμικού και έχει παραδώσει αρκετά μεγάλα έργα σε διεθνές επίπεδο, αλλά και στον ελληνικό χώρο όλα αυτά τα τελευταία 20 χρόνια. Βρισκόμενος εκεί, εγώ είχα το ρόλο του IT, δηλαδή δούλευα στο πίσω μέρος της υποστήριξης των εφαρμογών και της λειτουργίας των εφαρμογών. Με αυτόν τον τρόπο είδα ότι η διαδικασία για να παράγουμε και να παραδώσουμε τελικά τις εφαρμογές αυτές στους τελικούς πελάτες έχει πάρα πολλές προκλήσεις. Αυτές τις προκλήσεις τις έλυσα για τα προϊόντα των εταιριών της StarTech Ventures. Μετά αποφασίσαμε να τις λύσουμε και για άλλους πελάτες μέσω της διαδικασίας των συμβουλευτικών υπηρεσιών. Δηλαδή το κάναμε εμείς σαν μηχανικοί για τρίτες εταιρείες. Και τελικά όλη αυτή η διεργασία οδήγησε στη δυνατότητα
να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα την οποία θα μπορεί να τη χρησιμοποιεί κάποιος χωρίς να έχει interaction, χωρίς να έχει άμεση επαφή με εμάς, τους μηχανικούς. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε μετά τα περίπου 10 χρόνια που βρίσκεσαι εσύ στο περιβάλλον αυτό ότι είναι ένα πολύ καλό σχολείο. Πάρα πολύ καλό σχολείο, ναι, και πράγματα τα οποία είδαμε στην πράξη, δηλαδή εφαρμογές που υποστήριζαν πάρα πολύ μεγάλους όγκους πελατών. Που ουσιαστικά σε οδήγησε στο να γίνεις και εσύ ένα startup, ένας επιχειρηματίας. Ακριβώς. Πάμε λίγο στη Cyclops τώρα, να δούμε λίγο πόσο εύκολο είναι κάποιος, γιατί εσείς οι μηχανικοί έχετε και ένα κακό, αν μου επιτρέπεις, ότι πολλές φορές μιλάτε με τους δικούς σας όρους και θέλετε εσείς να καταλάβουμε εμείς οι απλοί άνθρωποι το τι λέτε. Ακριβώς. Είναι εύκολο όμως κάποιος να χρησιμοποιεί την πλατφόρμα τη δικιά σας? Κοίτα, η πλατφόρμα η δικιά μας καταρχήν απευθύνεται πάλι σε μηχανικούς. Παρ' όλα αυτά... Μπλέξαμε. Πιθανότατα, εκτός αν θέλεις να γίνεις και εσύ μηχανικός. Λίγο δύσκολο τώρα. Παρ' όλα αυτά, εμείς θέλουμε να κάνουμε τη ζωή αυτών των μηχανικών πιο εύκολη για έναν απλό λόγο, γιατί είναι ήδη αρκετά πολύπλοκη, όπως και εσύ ανέφερες προηγουμένως. Είναι πολύπλοκο να προσπαθήσεις να φτιάξεις μια εφαρμογή που να ικανοποιεί κάποια ανάγκη για ένα οποιοδήποτε πεδίο δραστηριότητας στην αγορά. Αυτές λοιπόν οι λύσεις που παράγουν οι μηχανικοί λογισμικού τελικά πρέπει να παραδοθούν στους πελάτες τους. Σε αυτό εκεί το σημείο εμείς προσφέρουμε μια εύκολη και γρήγορη λύση για να μπορέσουν να κάνουν περισσότερα πράγματα για αυτό που έχει σημασία για αυτούς. Δηλαδή για να παράγουν τις εφαρμογές τις οποίες έχουν αποφασίσει να και να παραδώσουν. Ακριβώς. Θανάση, θα ήθελες να μας πεις κάποια σχέδια για το μέλλον? Βεβαίως, τα σχέδιά μας είναι να υποστηρίξουμε ακόμα περισσότερο τους προγραμματιστές, τους μηχανικούς λογισμικού με ακόμα περισσότερες περιπτώσεις, έτσι ώστε να κάνουμε την πολύπλοκη δουλειά τους ακόμα πιο εύκολη για αυτούς. Σίγουρα μας ενδιαφέρει να επεκταθούμε και στη διεθνή αγορά και να αποκτήσουμε συνεργασίες με άλλες επιχειρήσεις οι οποίες εξειδικεύονται σε άλλα στάδια της αυτοματοποίησης που πάλι αφορούν την παραγωγή λογισμικού. Ελπίζουμε ότι σύντομα θα έχουμε περισσότερα νέα να μοιραστούμε με το ελληνικό κοινό σε ό,τι αφορά νέες εκδόσεις του Cyclops. Τέλεια. Θανάση, σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την κουβέντα. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Και πραγματικά εύχομαι ό,τι καλύτερο για τα επόμενα σχέδια τα δικά σας, γιατί πραγματικά είσαστε μια ομάδα ανθρώπων, επειδή εγώ τυχαία να σας γνωρίζω τέλος πάντων, που έχετε τραβήξει πολύ μεγάλο κουπί σε αυτό το οικοσύστημα και τώρα πια είναι η ώρα που παίρνετε πίσω όλη αυτή την προσπάθεια. Να είσαι καλά. Είναι χαρά μας και ελπίζουμε όλη αυτή η προσπάθεια που έχουμε κάνει να τη μεταφέρουμε και στο υπόλοιπο κοινό και να μπορέσει να κερδίσει κάτι και αυτό από εμάς. Τέλεια, τέλεια. Σε ευχαριστώ.